Δεν θα παίξουμε τη ζωή σου. Δικαίωσε να είσαι ελεύθερος και θα είσαι ελεύθερος. Αυτή η θέση σου ανήκει πια. Θα λείψει πολύ. Δεν θα είναι πολύς ο χρόνος. Στο υπόσχομαι. Η αστυνομία όλης της χώρας εδώ και μέρες κυνηγάει να βρει το μάτι. Σου ζητάμε μόνο 24 ώρες να παντρευτείς σαν άνθρωπος και μετά θα έρθουν να σου παραδοθούν και οι δυο. Δεν εγγυώμαι εγώ. Μου είχες υποσχεθεί κάποια πράγματα για το γιο μας, το θυμάσαι αυτό? Ναι, θα τα τηρήσω. Εγώ θέλω να είμαι σίγουρη ότι το παιδί μου θα μεγαλώσει με αγάπη. Σκοπεύεις να την κάνεις πάλι? Πρέπει να φύγουμε, να αλλάξουμε και να πάμε στην ασφάλεια. Ήρθε η ώρα. Ευχαριστούμε πολύ. Έπρεπε να το είχα καταλάβει. Όχι μόνο εσύ. Όλοι στην κοσμάρα μας είμαστε. Δεν αντιλαμβανόμαστε την απόγνωση του άλλου. Την έχουμε πατήσει τόσες φορές. Σχεδόν μου το φώναξε. Βίστα ντενάδα. Πέρα στο τίποτα. Πού να πάει το μυαλό μας, Λουκά? Ήταν πάντα μαχητική και διεκδικητική. Ποιος θα μπορούσε να φανταστεί ότι θα βάλει τέρμα στη ζωή της? Κι όμως πήγε να το κάνει όταν νόμιζε ότι θα τον έχανε. Στο τσάκ την προλάβαμε. Ναι, αλλά τον ξαναβρήκε, τον παντρεύτηκε. Γιατί να φτάσει ως εκεί? Γιατί δεν άντεξε να τον χάσει πάλι. Μαζί. Μαζί και στη ζωή και στο θάνατο. Μπορούσε να τον αφήσει μόνο του στη φυλακή. Τώρα είναι δίπλα-δίπλα. Λουκά μου, τώρα έχεις δύσκολο δρόμο. Πρέπει να μιλήσεις στο γιο σας. Το ξέρω. Έχω ήδη μιλήσει με τον Οδυσσέα. Να δούμε τώρα πώς θα το πούμε στον Άρη. Άφησα αυτό το βαρύ φορτίο σε σένα γιατί ήξερα ότι θα τα καταφέρεις. Μπορεί ο Άρης να είναι μικρό παιδί, αλλά είναι πανέξυπνος. Και πολύ ευαίσθητος. Η δική μου γνώμη είναι ότι πρέπει να το μάθει άμεσα. Όπως Λουκά μου πρέπει επίσης να μάθει ότι εσύ είσαι ο πατέρας του.
Η Ντέζη είχε όνειρα για τον Άρη. Επιθυμούσε για αυτόν το καλύτερο. Έχω την υποχρέωση να υλοποιήσω και τα όνειρα και τις επιθυμίες της. Και αυτή την υποχρέωση θα την τηρήσω στο ακέραιο. Με αυτό το σπίτι τι σκοπεύεις να κάνεις? Σωστά. Είναι και αυτό περιουσιακό στοιχείο της Ντέζης. Δεν ξέρω. Δεν βιάζομαι να αποφασίσω. Θα κάνω ό,τι το καλύτερο, όπως της το είχα υποσχεθεί. Έχω τόση ανάμνηση εδώ μέσα. Εγώ να δεις. Και καλές και κακές. Αυτό ήταν λοιπόν. Αυτό. Να δείτε που την Ντέιζη θα την κουβεντιάζουμε για πολύ καιρό. Θα μας λείψει. Σε όλους. Ποια αγάπη ήταν κι αυτή. Ακόμα δεν μπορώ να την προσδιορίσω. Εμένα πάντως θα μου λείψει πολύ. Πάμε. Αγάπη μου, μπορεί να μην είναι η κατάλληλη στιγμή, αλλά μήπως να ρίχνουμε μια ματιά στην υπόθεση Παπασωτερίου. Ναι, αυτό και με εκείνα την αφήσαμε και πήγε λίγο πίσω. Με το Ρούσο τι θα κάνουμε? Θα δεχτούμε την πρότασή του αν γίνουν δεκτοί οι όροι μας? Και τώρα με την υπόθεση Παπασωτερίου θα ασχοληθούμε ή με το τι θα κάνουμε με το Ρούσο? Τώρα με το Ρούσο, λέγε. Ναι, νομίζω ότι πρέπει να δεχτούμε. Ο Ρούσος δεν θέλει να καταστραφεί ό,τι δημιούργησε. Και τώρα το μόνο πράγμα που του απομένει πια είναι να αφήσει ένα καλό όνομα. Ναι, θα του άρεσε να διατηρήσει την ιστεροφημία του. Αλλά νομίζω ότι το κάνει και για μας, Έτσι πιστεύω. Έτσι είναι. Μπορεί να του χάρισε στην ελευθερία του, αλλά ξέρει πολύ καλά μέσα του ότι αντικειμενικά το αξίζουμε. Λουκά, εμείς θα μπορέσουμε να ξαναδώσουμε σε αυτό το γραφείο τη φήμη και το κύρος που είχε. Ναι, αυτό πρέπει να κάνω. Με σωστές κινήσεις, σοβαρές και καθαρές πράξεις. Τι έγινε τώρα πάλι, τι σκέφτεσαι? Ωραία, αγάπη μου, μπορείς να συνεχίσεις εσύ τη χαρτούρα για λίγο? Γιατί που θα πας? Πρέπει να πάω να πω ένα ευχαριστώ στον Παναγιώτη. Παρά το αποτέλεσμα, έκανε την υπέρβαση. Τι έχεις, αγάπη μου, τι σε απασχολεί? Τα διαμάντια. Τα διαμάντια.
Συνέβησαν τόσα πράγματα εξαιτίας τους. Χάθηκαν ζωές. Η Ντέζη και ο Χρήστος, που ήταν ο τελευταίος συνδετικός κρίκος μετά αυτά, σκοτώθηκαν. Ποιος να τα χαίρει. Μπορεί να χάθηκαν μαζί τους. Χύθηκε τόσο αίμα για αυτά τα διαμάντια. Και τώρα είναι σαν να μην υπήρξαν ποτέ. Να σου πω, εγώ λέω να μην ασχολούμαστε άλλο με αυτή την ιστορία. Να τελειώσει. Να λήξει κάποια στιγμή. Τι σημασία έχει τώρα να σκεφτόμαστε ποιος τα έχει και πού. Δεν έχεις άδικο. Έτσι κι αλλιώς μπορεί να μην μάθουμε ποτέ. Ούτως ή άλλως, εσύ το έχεις το διαμάντι σου. Μα γιατί δεν μου το είπατε. Κρίμα τα παιδιά. Θα ερχόμουν κι εγώ στην κηδεία. Παπά μου, νομίζαμε ότι δεν σε ενδιαφέρε πολύ. Δεν με ενδιέφερε. Το Χρήστο τον ήξερα από μικρό παιδί εδώ στην κατασκήνωση. Και η Ντέιζη ήταν αδερφή σου, Νικόλα. Ηλία μου, δεν θέλαμε να στεναχωρηθείς. Μα τα ήξερα τα παιδιά. Γιατί το κάνατε αυτό. Τόσες περιπέτειες περάσαμε μαζί, τόσες ιστορίες. Να, λέγαμε, επειδή εσύ ασχολείσαι με τον κήπο σου... Μα τώρα είναι δικαιολογία αυτή. Τι θα πάθαινε δηλαδή ο κήπος χωρίς εμένα, θα το μοίραζε κανείς. Εντάξει, Ηλία μου, αν είναι θα σε ειδοποιήσουμε να πάμε μαζί στο μνημόσυνο. Μην το ξεχάσετε. Αυτή η Ντέζη. Τι άτυχο παιδί. Η Αντιγόνη την κατέστρεψε. Η Αντιγόνη. Κρίμα. Πολύ κρίμα. Τι ήταν αυτό πάλι. Ξέρω εγώ, έκλεμψη, διάβγεια. Πάντως δείχνει να τα θυμάται όλα, Λες να ξεθολώνει, να επανήλθε, Νικόλα. Να επανήλθε πλήρως αποκλείεται. Αυτά τα πράγματα κάνουν κύκλο. Μπορεί σε λίγες μέρες να μην θυμάται τίποτα πάλι. Αναφέρθηκε σε λεπτομέρειες όμως. Φαινόταν ότι ήξερε πολύ καλά με ποια μιλούσε. Μετά από τόσο καιρό, ρε Νικόλα, είχαμε μια φυσιολογική κουβέντα. Ναι. Και για τον κήπο. Αντέδρασε φυσιολογικά. Άρα, μπορούμε να ελπίζουμε. Δεν ξέρω, βέβαια. Δεν ξέρω. Έλα τώρα, μην παίρνει θάρρος κι εσύ. Ενθουσιάζεσαι και μετά απογοητεύεσαι. Δεν μπορείς να φανταστείς πόσο μου έχει λείψει ο λογικός πατέρας μου. Μακάρι να συνέλθει, μακάρι να κρατήσει. Εγώ πάντως οφείλω ένα μεγάλο ευχαριστώ. Γιατί μεγάλη ήταν και η παραχώρηση που έκανες. Ανώφελη, όπως αποδείχτηκε. Κανείς δεν περίμενε ένα τέτοιο τέλος. Δεν ξέρω, Λουκά. Ειλικρινά δεν ξέρω αν έκανα τη σωστή κίνηση που έκανα αυτή την παραχώρηση. Αν τους είχα συλλάβει, τώρα μπορεί να ζούσαν. Όχι, μην το λες. Θα βρεις κι άλλο τρόπο η Ντέζη να δώσει ένα τέλος. Δεν μπορούσαν αυτοί οι δύο χώρια. Εμένα θα με απασχολεί αυτό το ερωτηματικό. Για πολύ καιρό ακόμα. Να μην σε εμποδίσει όμως να χαρείς και την προαγωγή σου. Ποια προαγωγή μου? Σίγουρα θα πάρεις κι άλλο βαθμό. Η εξάρθρωση του κυκλώματος με τους πίνακες ήταν μεγάλη επιτυχία. Το Ρώσο τον βγάζεις έξω, Ναι. Πώς δεν, Λουκά? Με τα στοιχεία που σου έδωσε ο πατέρας σου. Τι είπες?